βλέπω τις πράξεις, οι καθηγητές επιμένουν σε κάτι, οι μαθητές απλά πάνε κόντρα. Έτσι δύο πάμε, εντάξει. Τώρα, για το AI, θεωρώ ότι υπάρχει όμως και από τους μαθητές. Δηλαδή φοβόμαστε εμείς στο μυαλό μας δεν είναι σφουγγάρι, απλά είναι μια πέτρα που αντικαθιστούμε τις απαντήσεις μας όπως είπαμε και πριν, μας απαντήσει το AI και δεν θα έχουμε κριτική σκέψη, δεν έχουμε διάφορα. Αυτό είναι μια φοβία. Έχω παρατηρήσει ήδη σε τις μαθητές μου, αυτοί που δεν ασχολούνται με το σχολείο. Έχουμε θέμα αυτό. Άγγελε. Εμένα μέχρι στιγμής δεν έχω φοβία. Μ' αρέσουν οι άντρες. Αλλά συμφωνώ με αυτό που είπε η Μιχαέλα, ότι θα έπρεπε να χρησιμοποιείται με σωστό τρόπο την νοημοσύνη, ώστε να μην αντικαταστήσει ούτε ο μαθητής, ούτε ο καθηγητής, αλλά όλα καλά, θα γίνουν καλύτερα. Μαρία, δεν φοβίζεσαι με κάτι. Όχι, θεωρώ ότι όπως το άντρες δεν υπάρχει αυτή καθολή στην διαδικασία, θα γίνει κάτι πάρα πολύ όμορφο που θα βοηθήσει πολλά παιδιά. Δίνε, τελευταία σκέψη. Και εγώ δεν θεωρώ ότι πρόκειται ποτέ να αντικατασταθεί ο καθηγητής, γιατί οι αλμυρίδες στους μαθητές είναι μοναδικοί και μπορεί να ξέρει τα προβλήματα τα οποία δεν ξέρει κάποιο παιδί, το να το βοηθήσει σε κάποια πράγματα, απλά αρκεί να υπάρχει θέληση. Οπότε κρατάμε την θέληση και τώρα πάμε σε αυτό το σχολείο που σχεδιάσαμε όλοι μαζί. Και νομίζω ότι κάπου εδώ εντάξει πήγαμε για διάφορα θέματα έτσι γύρω από έξω να σχολιάσουμε, ότι σε όσο μπορούμε να πούμε πολλά παραπάνω. Ωραία τα. Τα πάμε ωραία, θα κάνουμε όλα. Να το πούμε, ωραία, βλέπω εδώ πέρα ένα χέρι που σηκώθηκε πολύ πολύ γρήγορα. Πρώτα απ' όλα βλέπω ότι έχουμε μπροστά μας 4 χαρισματικά παιδιά. Είμαστε υπερήφανοι για τα παιδιά. Γίνετε την εξής απορία. Θέλω να βάλετε τον εαυτό σας στο μέσο μαθητή, μέσα στην τάξη. Εάν κάναμε την τεχνολογία της τεχνητής νοημοσύνης, την κάναμε μάθημα με καθορισμένο αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών, πόσο πολύ έντονο θα ήταν το ενδιαφέρον του μέσου μαθητή να το παρακολουθήσει, να έχει ενδιαφέρον, να συμμετέχει στις εργασίες, στις δημιουργικές. Θα ήθελα την άποψή σας. Ευχαριστώ. Άγγελε, πες και θα πούμε τι φορούμε. Ωραία. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχει να κάνει μόνο με τη θέση του μαθητή, αλλά με το κατά πόσο ο καθηγητής τον εμπνέει να ασχοληθεί με τη τεχνητή νοημοσύνη και αν το μάθημα δεν γινόταν με τον μακροπαράδοτο τρόπο τον οποίο όλοι θέλουμε να ανοίξει το βιβλίο και να αρχίσει να μονολογεί για το μάθημά του και ήταν πιο βιωματικό και όχι βαρετό, σαν μέσος μαθητής νομίζω ότι θα του κέντρησε το ενδιαφέρον. Ναι, όπως και σε άλλα θέματα είναι το πόσο εμπνέει ο καθηγητής, όπως είπε και ο Άγγελος, και ότι αν προσπαθεί και το κάνει με βιωματικό τρόπο και διαδραστικό το μάθημα, θα μπορεί και ένας μέσος μαθητής να φέρει μέσα αποτελέσματα. Δηλαδή, δεν ψάχνουμε τώρα ποιος θα φέρει το 20 ή το άλλο, αλλά κάποιος ο οποίος να καταλάβει ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα του είναι σημαντικό εργαλείο στην πολύ ζωή. Νομίζω βέβαια το σχόλιο και με συμπληρώνει και πάνω με κάνω λάθος έχει να κάνει όλο με αυτό που είπε η Μιχαέλα, ότι πολλές φορές οι μαθητές πάνε κόντρα για την κόντρα και ότι όσο και να προσπαθεί ο καθηγητής να φέρει κάτι νέο στην τάξη και να το προσπαθήσει και να το δοκιμάσει με τη βοήθειά σας, μήπως συναντήσει τείχο από αντίδραση. Για μένα δεν είναι οι προηγούμενοι καθηγητές. Έχει μια αντίδραση εδώ. Περίμενα όμως, να το καλώ πεσούμπο, μια χαρά, αλλά θεωρείτε ότι αν ερχόταν ένας καθηγητής
αύριο το πρωί. Έχουμε ακούσει πάρα πολλές ιδέες από πρώτα που μπορεί να γίνουν. Αν ερχόταν λοιπόν το Σεπτέμβριο, καλησπέρα παιδιά, έχω αυτή την ιδέα για φέτος, να τρέξουμε έτσι το μάθημά μας. Δεν πιστεύω ότι θα είναι η αντίδραση των μαθητών. Ναι, για πες, για να πάμε στο επόμενο ερώτηση, οπότε θα έχουμε αρέσει. Άμα δεν έβαζε βαθμό, σίγουρα όλοι το φέρανε. Αυτό. Δηλαδή, για πλάκα χαίρονται όλοι να κάνουν πράγματα. Βλέπω στο διάδρομο που συζητάμε για τα ρομπότ που φτιάχναμε εμείς στην ομάδα μας, σαν 3 παιδιά, έχω σαν 20 και μας ρωτάνε τι κάνετε. Οπότε θέλει ο βαθμός νομίζω αυτό. Το κατάλαβα. Και δηλαδή, να δώσουμε την κυρία εκεί πέρα. Παιδιά, είστε όλοι πολύ αξιόλογοι. Δεν θεωρώ ότι η μέση μας του σχολείου, εγώ καθηγήτρια λυκείου είμαι, και μάλιστα φιλόλογος. Θεωρώ ότι τα παιδιά στα σημαντικά πολύ ιδιαίτερα ενδιαφέροντα. Θεωρώ μια μαθήτρια που κάνει την έξυπνη κίνηση να φύγει από το γενικό να πάει στο να κάνει την βαθμολογικότητά τη. Πολύ και το παιδί που ο Κωνσταντίνος που παρά την μαθησιακή δυσκολία που κατέβασε τα πάντα και πήγε πολύ καλά στις 16 και το κόντυψε στο τελευταίο η Άννα Μαρία που είπε ότι εγώ ξέρω αυτά που ξέρω, δεν τα ξέρω όλα και θεωρώ ότι διαφέρει. Και αυτό θα τα μάθω. Θέλω να μου πείτε λοιπόν πώς πιστεύετε ως μαθητές λυκείου σήμερα και πρόσφατα απόφυτα του λυκείου ότι μπορούν όλα αυτά τα πολύ ωραία πράγματα να χωρέσουν στο σημερινό σχολείο και κυρίως στο σημερινό λυκείο που είναι de facto εξετασιοκεντρικό και λειτουργούν τα πάντα με βάση τα νέα. Πιο ειδικά θα θέλω να μου πείτε πώς πιστεύετε αυτός ο καθηγητής του λυκείου που θα πρέπει να σας προετοιμάσει και για τις εξετάσεις μπορέσει να τα κάνει καλά και αποτελεσματικά όλα αυτά χωρίς να σκουράζει, χωρίς να σας εξαντλήσει και χωρίς να απαξιώνετε και να θέλετε 2 και 11 να έχετε φύγει τρέχοντας αυτό το πανεπιστήμιο. Ευχαριστώ. Όπως είπα, θα είναι επειδή αυτή είναι η αλήθεια, γιατί όλοι μας φιλόμαστε και θέλουμε να τελειώσει η ύλη, είτε είναι για τις εξετάσεις του Ιδρύου και πιο μετά για τις Πανελλήνιες, θα πρέπει να αλλάξει ολόκληρο το εκπαιδευτικό σύστημα για να μπορέσει να γίνουν σπεσιαλικές. Γιατί με το πρόγραμμα που έχουμε σήμερα και με την πίεση αυτή να τελειώσει την ύλη, να κάνουμε σκίτσες στην τράπεζα για να είμαστε προετοιμασμένοι για το τέλος, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να εντάξουμε και να γίνει αυτό το διαφορετικό που θέλουμε. Πρέπει να αλλάξουμε όλο και να ξαναρχίσουμε την αρχή. Να προσθέσει κάτι πιο πρακτικό μας και να ζητήσουμε αυτό. Πιο πρακτικό. Είναι πρακτικό, ναι, είναι πολύ πρακτικό, αλλά και πολύ μακάρι. Είναι κάτι που δεν γίνεται νομίζω. Πολλά παιδιά πηγαίνουν στο φροντιστήριο, γιατί εκτός από την οικονομική κατάσταση που έχουμε και εκτός από τον ανταγωνισμό που μας έχει δημιουργηθεί που θέλουμε να γράψουμε όσο το δυνατόν περισσότερο, υπάρχει και αυτό που πριν ότι κάποιοι καθηγητές δεν ασχολούνται και εφόσον πηγαίνουν στην ομάδα δεν πάνε σε όλα τα άλλα. Καλά, αυτή και οι γονείς πολλές φορές, πιεζόμαστε μετά. Θεωρώ όμως πως άμα δεν υπήρχε το φροντιστήριο θα μπορούσαν να υπάρχουν παραπάνω ώρες που θα ήταν όμως πιο πρακτικές και πιο φιλικές στα παιδιά. Και άμα υπήρχε πιο απλοποιημένη ηλικία, όχι ηλικία. Δηλαδή, βλέπω ότι ας πούμε σε 2 μαθήματα ειδικότητας, οι καθηγητές μας χωρίς βιβλίο μας τα κάνουν πολύ καλύτερα. Οπότε, άμα ήταν πιο όμορφα τα βιβλία, οι καθηγητές σχολιόντουσαν έτσι που πρέπει, τότε θεωρώ ότι θα ήμασταν εντάξει. Με τεχνητομοσύνη να βοηθούσε. Ναι. Ωραία. Ναι, να πάμε σε μια ακόμα ερώτηση. Ναι, στον κύριο. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς, να συγχαρώ το Ίδρυμα Ουνάς που έδωσε φωνή στα παιδιά. Να συγχαρώ τον καθένα και την καθεμία ξεχωριστά. Δεν θα τα χαρακτηρίσω χαρισματικά. Είπαν αλήθεια τα παιδιά. Και πρέπει κάποια στιγμή εμείς οι εκπαιδευτικοί, χαίρομαι γιατί το έκτο πάνελ συμπλήρωσε το χθεσινό τρίτο πάνελ. Κάποια πράγματα τα είπαμε χθες. Δεν ξέρω αν πέρασε το μήνυμα βέβαια. Χαίρομαι ιδιαίτερα προσωπικά γιατί βλέπω ότι 3 από τα 4 παιδιά έχουν ασχοληθεί με τη ρομποτική, την εκπαιδευτική και με χαροποιεί διότι και ο Άγγελος
και ο Κωνσταντίνος ειδικά, που έχουν περάσει από τον WRO και ελάχιστα έχουν διακριθεί, έχουν πάρει θέσεις, με κάνουν πραγματικά περίπου σε αυτό που είπα χθες και το τόνισα, ότι η μεθοδολογία STEM, ανεξαρτήτου ειδικότητας, είναι για όλες και για όλους. Τα παιδιά αγαπάνε τη ρομποτική και τις κατασκευάζουν, προγραμματίζουν. Trial and error το λέγαμε εμείς στην εποχή μας, στην πληροφορική, δηλαδή δοκιμάζουν, αποτυγχάνουν και ξαναπροσπαθούν. Η ερώτησή μου είναι προς τον Κωνσταντίνο. Κωνσταντίνε, πώς σε ωφέλησε εσένα το κομμάτι της διάκρισης και όλα αυτό που βίωσες στη Γερμανία προσπάθως? Ευχαριστώ. Μετά τη διάκριση είπαμε να δούμε το focus πολύ πιο σοβαρά και να φτιάξουμε μια startup. Αφού αρχίσαμε και ασχολούμασταν καθημερινά με αυτό και μιλήσαμε με συγκεκριμένους ανθρώπους, να δούμε τι άλλα προβλήματα αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους, έτσι ώστε μέσω της τεχνολογίας και της τεχνογνωσίας που είχαμε να μπορούμε να τους ευκολύνουμε. Θεωρείτε ότι υπάρχουν τέτοιοι παρόμοιοι διαγωνισμοί, είναι ένα καλό μέσο με όλα τα προβλήματα και τα κακά που στο παραδοσιακό ελληνικό σύστημα το οποίο προσπαθήσουμε να προγραμματίσουμε? Πιστεύετε ότι αυτοί οι οργανισμοί τουλάχιστον είναι μια σπίθα ελπίδα, μια διέξοδο διαφυγή σε αυτό που λέμε το μέλλον τη εκπαίδευση? Σίγουρα, γιατί αυτό σου δίνει το κίνητρο να ασχοληθεί. Δηλαδή, άμα υπήρχε ένα διαγωνισμό, δεν θα πηγαίνουμε να πούμε θα να φτιάξουμε ένα ρομπότ έτσι black. Οπότε μας έδινε τη δύναμη να ασχοληθούμε. Είναι μια καλή ευκαιρία να εξερευνήσεις και εσύ τον εαυτό σου, να χαθείς αυτόν τον κόσμο και να τον ξαναβρεις, νομίζω. Κάποια άλλη. Μπράβο, ναι. Παιδιά, συγχαρητήρια. Εγώ είμαι δάσκαλος μέσα στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Είμαι διευθυντής σε σχολείο και για τα 6 χρόνια υπηρετός δάσκαλος. Θα ήθελα λοιπόν να μου δώσετε 2 πρακτικές αλλαγές, ώστε το Σεπτέμβριο να κάνω στο σχολείο μου για να γίνει ελκυστικότερα για τα μικρότερα παιδιά. Κάντε μια αναδρομή, ένα flashback λίγο πίσω, πηγαίνετε στο δημοτικό και πείτε μου 2-3 πράγματα που θα μπορούσαν να αλλάξουν από το Σεπτέμβριο. Έτσι δεν μιλάμε για μεγαλόπνοα σχέδια. Ευχαριστώ. Σίγουρα τα λέγω. Είναι πολύ φιλικά από τα παιδιά και κυρίως όταν τους δίνουμε κίνηση και ζωή με προγραμματισμό. Και υπάρχουν πράγματα για δημοτικό και για θεολογείο, έχω δει, που δημιουργεί στα παιδιά μετά αντιλαμβάνονται καλύτερα την τεχνολογία και δεν εθίζονται τόσο στα παιδιά που απλά τους πετάνε κοινωνικό και ασχολούνται. Εκτός από βιβλία, σίγουρα οι εκδρομές και να ενημερώνονται για την τεχνολογία. Και το μάθημα νομίζω ότι γίνεται πιο προσιτό, σε μένα τουλάχιστον γινόταν, όταν έβλεπα κάποιο πετυχημένο ντοκιματέρ. Υπάρχουν για παιδιά. Ντοκιματέρ που έχουν στοιχεία μέσα που είναι και κατανοητά και πιο θετικά. Οπότε είπαμε Lego, είπαμε ντοκιμαντέρ, για να απαντήσουμε. Έχετε μια ευκολία εδώ πέρα. Είπαμε Lego, είπαμε ντοκιμαντέρ και να γίνεται μόνο συζήτηση. Νομίζω ότι και αυτό εδώ θα ήταν πολύ φιλικό προς τα παιδιά. Δηλαδή, νομίζω ότι αν έχουμε πέρα προς τα παιδιά, κάτι θα στείλουμε να φέρει το γόρο που εδώ πέρα. Οκ, κάποια άλλη πρόταση έχετε? Ναι, εγώ έχω από προσωπική εμπειρία. Όταν πήγαινα στο δημοτικό, είχαμε ένα δάσκαλο, ο οποίος μας έκανε γραμματικό μάθημα. Και τι εννοώ με αυτό? Μερικές φορές μας έβγαζε στο προάγγελμα του σχολείου να κάνουμε εκεί μάθημα, το πάτωμα, το οποίο το έκανε πάρα πολύ ελκυστικό και όλα τα παιδιά ήθελαν να έρχονται και ήταν χαρούμενα. Και δεύτερον ήταν κάποιες διαδραστικές ή πάλι κλιματικές δουλειές, όπως το τομέα της πληροφοριακής τεχνικής, να πάρουμε ποδήλατα και να κάνουμε μια πίστα στο προάγγελμα του σχολείου, όλα τα παιδιά, για να μάθουμε την πληροφοριακή αγωγή. Η ιδέα πως εδώ μπαίνει η τεχνητή νοημοσύνη. Θα μπορούσε να κάνει brainstorm με το δάσκαλο, να απαντήσει κάποιες ιδέες για το μαθητικό μάθημα. Και εγώ από καθηγήτριες στο δημοτικό, κάποια κομμάτια της ιστορίας, με τη συνέδρια με κάποιες σαν εκδρομές που κάνουμε για το προσωπικό χρόνο του καθενός. Που πηγαίνουμε με τα τεχνολογικά κάποιες φορές να πάρει στο εξοπλίο. Και το είχαμε συνδέσει με μια ενότητα που κάναμε στο δημοτικό
λιγάκι και εμείς θα μας δεύτερο από εδώ, από το Πεζούλη, πώς να δημιουργήσουμε νέες προτάσεις, νέες ιδέες, τι θα μπορούσαν να κάνουν οι δάσκαλοι μας. Μπορεί κάποια φορά η πρόταση και η ιδέα να είναι από τους μαθητές, όχι από τους εκπαιδευτικούς. Οπότε μπορούμε νομίζω να βοηθήσουμε να αλλάξει όλη αυτή η δυναμική και όντως να βρεθούμε χέρι-χέρι όπως περιέγραψε η Μιχαέλα και όχι αντίπαλοι σε όλο αυτό. Θεωρώ όμως ότι αν είμαστε στο σχολείο αυτή τη στιγμή δεν παίζει να máme ιδέες, γιατί θεωρώ ότι μπορούμε να θέσουμε τα δρόμια στους καθηγητές και δίνουμε προτεραιότητα στο διαδίκτυο, γιατί το θεωρούμε πιο εύκολο και όχι τόσο επικριτικό μερικές φορές, οπότε μπορεί να μην ασχοληθούμε τόσο, να δώσουμε ιδέες, να συζητήσουμε κάποιο πρόβλημα για την τάξη και όλα αυτά. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα προσωπικής ευθύνης γενικά. Εγώ στηρίζω πολύ την προσωπική ευθύνη του καθενός και του ενηλίκου προφανώς, αλλά και του ανηλίκου όπως αυτό λέγεται εντός πολλών εισαγωγικών ευθύνη. Ναι, πρόδρομε και κλείνουμε νομίζω. Να φωνάσετε ή θα το... Όχι, θα δώσουμε το μικρόφωνο. Να ευχαριστήσω και εγώ την όλη του ευρήματος όλες και όλους σας. Είχα και στην αρχή ότι ήταν το πιο ενδιαφέρον πάνελ και νομίζω κλείνοντας πιστεύω ότι είναι το πιο ενδιαφέρον πάνελ. Και μια και το chat είναι δική μας όσο το ζωγάμε κάτι θα συνεχίσω και εγώ. Φέτος μιλήσαμε για το AI σε αυτή την συνάντηση. Μας άρεσε. Νομίζω καλό ήταν. Ελπίζω. Βεβαίως δεν μου άρεσε. Αν καλά μετά πάμε. Αν ξανακάνουμε τον χρόνο, ποιο θα θέλετε να το θέλετε, τι θα θέλετε να συζητήσουμε. Κατά πόσο το μάθημα θα μπορούσε να γίνει ανθρωποκεντρικό και μάθημα-κεντρικό και να φύγει ο ρόλος της ασθενείας από τον καθηγητή.